Άμα αλλάξουμε και καμιά πάσα. Δύο τρίτα, εκεί Μάρια, ήρεμα. Ανάμεσα. Μπράβο. Σίγουρα σταθεί. Να ανέβουμε. Άμα σου πω, κάνε μου καφέ. Περίμενε, Φέμη. Επιστροφές. Σάβη κάλυψε έντονα. Λούκα μην εξτρέμ. Βοηθάμε. Εκεί καλά την πρώτη, παιδιά. Σάβη έντονα. Έντονα στα 2 τρίτα. Πολύ έντονα θέλω. Γρήγορη κυκλοφορία. Γιάννη μένεις, πάντα ανάμεσα, ενώνεις τα μπακ. Τσίρος Ιωαννίδης. Θα πάω. Σταθεί. Δεύτερο όλοι. Καλά πηδάτε, καλά. Πάμε έξω. Πάμε έξω. Γρήγορα πέσεις. Μία. Έξω. Όπα. Πάλι Τσίρος Ιωαννίδης, Μπάμπης. Πάμε 4. Ναι. Τσίρος, αυτό ακριβώς, ναι. Τσίρο, κάτω φύγει. Ψάλλας να πάει, άσχο. Μην βιάζεστε, μπορείς να βιάζεις. Ήρεμα. Κίνηση. Τώρα. Γιατί ρε παιδί, είναι offside. Καλή είναι κι αυτή. Είναι offside ο Μάριο. Πάμε, τέκο. Μάριε, κρατήσου, προσπάθησε να κρατηθείς. Μέσα. 2 τρίτα, μην παρασύρεσαι, 2 τρίτα. Εκεί έτσι να σε βρίσκει μπροστά του. Γιάννη το rebound. Ανάπτυξη ήρεμα, θέσεις ανάπτυξης, θέσεις γρήγορα. Έτσι, μπράβο. Θέσεις με ηρεμία. Κοίτα Φέμι, κέντρο. Πάμε να γίνει. Πάμε να κλέψουμε. Έχουμε το κέντρο. Καλή σκέψη δεν πειράζει, πάμε. Πιέστε και δύο. Θέσεις μας. Αγγελέ. Βάλε έξω τη βιδρία. Μα μέχρι την άρθη έκανες ένα κοντρόλ και περίμενε. Γρήγορα. Ανέβει και μπάλα εδώ πάνω. Γρήγορα παίξε. Έγινε. Είδαμε. Γιατί πας να κάνεις την πλαρεστάτη και δεν παίξεις Πάμε. Έτσι, μπράβο. Γιατί πας να κάνεις τρίκα και δεν παίζεις γρήγορα εδώ. Κύριε Γιώργο. Διώξε καλά. Έξω. Παυλίδης πίσω. Όχι φάουλ. Έξω. Ακούτε, πάμε έξω, μην είναι έξω. Λου, σας κάνουν κινήσεις από μέσα, παίρνατε κάτω την μπάλα. Και πιο γρήγορα θέλω στην άκρη. Να ξεκινήσουμε από πίσω. Άγγελε, με το που πάρεις το κοντρόλ,
Λοιπόν, θέλω αφού δεν έχει μπροστά σου παίρνει ανέβασμα. Να πει ο Τσίτσος να σε πάρει, να πάρεις εσύ. Γρήγορα, γρήγορα. Εκεί πήγαινε. Έλα, Βαγγέλη. Παυλίδη, όχι με τη μία. Κυνήγα τώρα. Γαβρίλο. Γαβρίλο. Δεν πειράζει, Μπάμπη, έλα, δεν μιλάμε. Θέσεις. Γιώργο, κλείσε. Μπράβο, Φίλιππε. Θέσεις. Πάμε, ανέβαστα. Την πρώτη καλά εμείς. Μπράβο, Σπύρος. Δεν πειράζει, δεν μιλάτε, Γιώργο. Καλά, Τσίτσος. Είσαι τρίτος. Έλα, δεν μιλάτε. Έκανε λάθος τέλος. Μπράβο, Μάριε. Μπράβο, πάμε λίγο να ανέβουμε. Άνοιξε μαρκαρίσου, Φέρι. Σαλάς. Εδώ έπρεπε να έρθει ο Τσίτσος για ντουμπλάρισμα και εσύ να καλύψεις Τσίτσο τον Τσίτσο. Δεν το κάναμε. Πάμε. Όχι ούτε τώρα. Πάμε ανάμεσά τους. Τώρα Τσίτσο. Μάριε, πιο γρήγορα. Τώρα. Ρέση. Έλα, Μάρια, αποφασίστε το, πηγαίνετε κοντά του. Μόνος. Όχι είναι και όχι δύο. Όχι σε μια πλευρά και δύο. Παραγώ, πρόσεχε. Σίγουρα, Κούμπα, σίγουρα. Κοίτε. Καλύψει. Ηρεμία. Πίεσε, πίεσε. Πιέζουμε. Ήρεμα, εκεί που βλέπεις. Κάτω μωρέ. Πίσω Πηγιλού. Τερμά. Ρε Βάκο μας κάνεις πλάκα. Πού γυρίζετε πλάτη. Τέλος. Άγγελε. Μπράβο. Τι κάνουμε εκεί ρε παιδιά. Μπράβο. Πάμε παίκτες. Ήρεμα, Φίλιππε, ήρεμα. Θέσεις, Ντρούκα, μείνε. Πάρε την κοντρόλ. Όχι ρε, αλλά τι πάει να πει αυτό. Τέλος ρε Παναγόπουλε, Βαγγέλη, τέλος. Ηρεμήστε. Γυρίσει. Κάνεις φάουλ. Χωρίς χέρια. Πάμε. Άρη έξω ρε φίλε. Μπράβο Γιώργο. Μαριέ, πριν με την τρίπλα, ωραία, μετά βγάλει την απέναντι. Λύση γρήγορα. Έλα, πάσε μπάλα ρε. Είναι χαρουλή. Ήρεμα. Μπράβο, Τάφη. Κάτω εκεί. Μείνε καλή στο Τάφη. Μπράβο. Γιώργο, μείνε, φλάτη. Πάμε. Φίλιππε, μένεις. Χάρη πάνω στην μπάλα. Κέντρο προσέξτε. Κάτω. Πες Φίλιππε, πες. Πάμε Άρη. Πολύ ωραία, Γιώργο. Γιώργο. Μπράβο, ρε Γεργάρα, μπράβο. Πολύ ωραία κάλυψη, Γιώργο. Πάμε. Ηρεμία. Πού? Ο Μπάμπης πριν. Περνούσε κάθετα. Είσαι Γαβρίλο. Πολύ καλή. Πηγαίνετε σιγά Πάμε, σιγά. Ζώνη. Θέσεις. Πάμε θέσεις. Μη βιάζεστε. Αγγελή, εδώ στη ζώνη. Μίτσο, μέσα. Βρες πέφτει. Νου, στη γραμμή. Πήγαινε στη ζώνη σου, πάνω σου θα έρθει. Πιο πίσω Παναγό. Μπράβο, Παναγό. Έλα. Καθάρισε. Πάρε στα Δεν πέφτει. Πάμε θέσεις. Θέσεις γρήγορα. Φυλακό.
Αγάπη, κάνω τα κορδόνια σου. Πάμε να πάρουμε παίκτες. Άρη, εκεί έχει παίκτη. Εκεί που βλέπεις δεξιά. Κάλυψε τον να. Βάλε πλάτη, μπες. Εντάξει, πάμε. Καλό Μπάμπη, δεν πειράζει ρε. Πάμε. Ξέρεις ποιο είναι το σωστό, έλα. Ρε Μαλέκη, κοιτάω. Ναι. Μπράβο. Τσιτσός. Ρίξου πίπα, Άγγελε. Άγγελε, γαμώ ρε. Κίνηση Βαγγέλη να βοηθήσει. Μπράβο. Χάρη καλή της πίσω. Κέντρο, μην πέρασε. Άγγελε, ρε, ταξικά το μυαλό σας είναι εδώ. Τι έγινε, πρέσαρε ο Ιωαννίδης στο στόπερ, πήγε ο Φίλιππος στον μπακ. Ποιος στόπερ έπρεπε να έρθει εδώ? Ξυπνάτε λίγο, Τσίτσος, πού έπρεπε να πάρεις θέση? Φύτωσε με, εγώ ήταν άμεσα, πού να πάω. Μη μιλάτε ρε Γιάννη, μη μιλάτε και τελειώνετε. Άντε! Πάμε. Αγγελέ. Ανεβαίνουμε και πιέζουμε εκεί. Γέννη. Όλο. Γιώργο, άστο, μη σε νοιάζει, κλείσε μέσα, κλείσε λίγο μέσα. Άρη, τι κάνεις εκεί πάνω, βρε. Κοντά. Πάμε θέσεις. Κάνε. Κινήσεις. Πιο αριστερά, Σάκας. Μην μπλέκεστε σε μία πλευρά. Ήρεμα. Μπράβο. Ωραία Γιώργο, ετοιμάσου Είναι το σώμα. ανάμεσα. Παίκτο. Ντούγκιας βλέπεις. Τώρα, κοντά, έντονα, Μάριο. Διαγώνια, θυμίσου αυτό που είπα. Γαβρίλος. Πάμε Γαβρίλο. Έτω. Πιστάφη. Δεν πειράζει. Ξανά, γρήγορη αλλαγή θέσεων. Την κίνηση Παυλίδης. Την κίνηση. Δύο. Μπράβο Λου. Ήρεμες. Έξω. Ανεβαίνουμε. Έλα πάμε. Θέλ. Μπράβο πάλι. Πάμε πάνω. Ψηλά πάει η άμυνα. Κοντά, έξι πίσω πέφτει. Μπράβο. Πίσω. Μάριο, σπάσε την μπάλα, πρώτη σου δουλειά. Πάμε Παυλίδης, πάμε. Μία. Εμένα. Έτσι, μπράβο. Έτσι, καλός ρυθμός στην μπάλα. Μπράβο. Έτσι, Άγγελε, έτσι, μπράβο. Αυτό είναι. Πάμε να ανέβουμε. Δεν σταματάμε. Πάμε. Έφυγες. Πάμε Κάρι, πάμε να βοηθήσει εκεί. Γιώργο, και φάουλα είναι. Μη σταματάς εκείνη τη φάση. Δέχτες γρήγορα. Ανέβω. Εδώ. Μπάμπη. Έλα για την πάσα, Κάρι κίνηση. Κι άλλο, Μίτσο. Κάρι κίνηση. Το 10, Γιάννη. Όχι ρε. Έξω. Κοντά, έξω. Πάμε. Δεν πειράζει. Μπράβο, Μιτσάκο, μπράβο. Παραγγέλνετε. Θέμης. Πάμε να κλείσουμε στο κέντρο. Μπράβο, πάμε να κινήσεις. Πίσω. Ηρεμία, έτσι, μπράβο, ήρεμα. Παυλίδη. Μπράβο. Μεταφορά. Εκεί,
Ορίστε. Μπράβο και κίνηση. Μπράβο. Μπράβο και το δύο. Φιλί. Λουκάς. Ανέβα, ανέβα. Πάμε Χάρη. Πέρτες πίσω! Δύο, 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 δύο. Δύο, κι άλλος ένας. Πάμε! Μπράβο Μάρη. Μέσα. Έξω! Έξω έντονα στην μπάλα, έντονα! Άγγελε, κρατάς ένα offside! Να γυρίσει! Έγινα το σώμα σου να γυρίσει μπάλα. Όλοι έρχονται πάνω σου εκείνη την ώρα. Εκεί που βλέπεις Χάρη. Ναι. Μόνος σου, μόνος σου. Εσύ Σακάς. Πάμε Γαβρίλος, βγαίνεις δεξιά. Ωραία, πάμε τώρα κίνη. Τι πας, Ακούμπα. Δουλειά. Σωστό, έξυπνο, πάμε. Βαγγέλη. Δεξανέ! Αλλού. Έξω! Πάμε να πάρουμε. Μπράβο, Χαρούλη, μπράβο. Βαγγέλη. Όχι, τζελ, τζελ. Θέμη, δεν χρειάζεται το χέρι σου εκεί πάνω. Είναι, κοίτα που είναι το φάουλ. Χωρίς λόγο, με πλάτη. Άρη, αυτό θέλουμε. Βγήκες πρώτος πολύ ωραία. Το πρώτο σου ακούμπημα να είναι σωστό. Εντάξει, μην πανικοβάλλεσαι να κάνεις κάτι περίεργο. Δίπλα σου εκεί. Μήτρες! Καλό ρε, Πάμε αριστερά! Δεξιά, δεξιά! Κοιτάτε μπάλα, κοιτάτε μπάλα. μπράβο, πάμε. Μπράβο, Μίτσο. Μίτσο. Σάκας. Σάκας έτσι, πιεστικά εκεί. Πάμε θέση. Κισακάς! Μπράβο. Έλα Χάρη. Πάλι πίσω. Ναι, ναι. Μόνος σου ρε, μόνος. Πού να το πιστέψω αυτό. Μπράβο Γιώργο, μπράβο Μπάμπη. Καλό είναι, δεν πειράζει. Ένα μαρκάρισμα, δύο μαρκαρίσματα δεν μας βγήκανε δυνατά. Μαριέ, το πρώτο πράγμα, βγαίνεις σπάς, Στην μπάλα. Τι κίνηση που έκανες, σωστή, βγαίνεις σπάς όμως. Πάλι τερμά. 2-3 μην π***τε. Πρόσεχε. Έναντι, πέρναντι, εκεί που βλέπεις. Ωραία, ωραία. Φύγε Μιτσάκο. Βαγγέλης πάει. Ζώνη. Όταν πω. Ζώνη. Με μένα. Τώρα. Βαγγέλη. Δεν πειράζει. Μπράβο Τσιρό. Πόδια, ακούμπα. Μπράβο Φιλιππέ. Πήγαινε δυνατά. Πήγαινε δυνατά. Μόνο της εστάθη. Θες γήπεδο. Πάρε μετρά. Σήκωσέ. Βάλε, μία. Μία. Περνάει. Μπράβο. Πάμε να γεμίσουμε περιοχή. Να του δούμε. Ήρεμα, χωρίς ώρα. Πόδια.
Coach, Τσιρός, Τσιρός. Γελίδης εκεί. Βαγγέλη Εξάρτηση να μέσα. πάει ο Τσίτσος οχτάρι. Πήγε Χάρη από εκεί. Coach, έξω. Έξω ποιος. Τραβά έναν άλλο. Λάρη να πάει ένας από εκεί μέσα. Άρη. Πάει Παναγόπουλος. Έξω από την περιοχή. Εκεί κάτσε Άρη. Εκεί Άρη. Έξω! Σουτ. Λου. Άρα, Γιώργο. Πίσω βήμα Άρη πίσω. Πολύ καλή ρε Γιώργο. Παίξτε το. Πάρε μέτρα και βρες πάσα. Ανέβα λίγο παραπάνω, λίγο τώρα. Τώρα Ιωαννίδης, τώρα. Τώρα! Δεν έχει εκεί να τι κάνει. Μπράβο. Πάμε. Δεν πειράζει, κλείστε. Τέρμα. Στα 2 τρίτα Μάριε, στα 2 τρίτα. Τσάφι, μην με γυρίσεις πλάτη. Πάλι, δώσει πάλι. Κοίτα. Λίγο πλησίασέ τον για να μην κάνει το μεγάλο. Πήγαινε, Ευαγγέλης είναι πλάτη ρε μαλάκα. Μπράβο ρε Πιλάκο. Να μη. Τερμά. Μάρια κέλυψε. Πάμε λίγο πιο γρήγορα ήθελες. Πάμε. Από μέσα ένας. Μπράβο Μάριε. Μάριε, μείνε να πάρει ένα σου. Μείνε. Εντάξει, πάμε. Ναι, μέσα κάτω. Έφυγες, Πάρουμε. Ανεβαίνουμε. όχι εσύ. Πήγαινε πιο πάνω Παναγιώτη. Πιο πίσω, πιο Λάθη πίσω. του Άλεξ. Ναι. Δεν πειράζει, πέσε. Πες Γιώργο! Πιέστε. Εσύ Άρη, εσύ. Κόβεις. Έξω. Πάμε, ανεβαίνουμε. Χωρίς φάουλ. Πάμε να ανεβούμε. Μείνε πάνω. Πάρε Βαγγέλη! Μην κολλήσεις Βάγκο, μην κολλήσεις. Θέσεις όλοι πίσω από την μπάλα. Θέσεις όλοι πίσω από την μπάλα. Όλοι πίσω από την μπάλα. Μένουμε εκεί, πλάγιο είναι, μένουμε. Πάμε να πιέσουμε. Μπράβο. Μείνε. Μπράβο πάνω. Γρήγορα γυρνάμε, γρήγορα. Πίσω, πάμε θέση. Βγαίνει Παναγιώτης, σκάσει. Βαγγέλη! Πήγαινε! Πες Παναγιώτη. Θέσεις! Να αλλάξει γρήγορα. Παναγιώτη, δώσε από μέσα κίνηση. Από μέσα δώσε επιλογή. Σίγουρα τώρα, σίγουρα. Από μέσα, σάκο. Μπράβο. Δεν πειράζει. Πήγαινε, Μίτσο. Μπράβο, Ελισάκο. Άιντε, μπράβο σας. Δες τις κινήσεις. Μπράβο, Στάθη. Πάμε, μπράβο, πάμε.
Μπράβο Σταύρη, μπράβο, έτσι. Πάμε, παίκτες τώρα, παίκτες! Παίκτες! Να μην έχουν να δώσουν! Πάμε! Παυλίσαι! Κοιτάτε! Πάμε στην μπάλα! Χωρίς εκεί! Παίξε μέσα! Μπράβο Θέμη! Μπράβο Δημήτρη. Πάμε, παίκτες πάλι! Γιώργο! Γιατί? Φίλιππε, αν και δίσταζες, έπαιρνες την μπάλα εσύ και ο Μάριος φάτα σε θέση βολής. Μην διστάζεις, αφού κατέβει και βγες. Το κατάλαβες Φιλιππάκο? Ναι, τον είδα απλά ακούσε και ήταν ήδη μπροστά και δεν τον είδα. Δηλαδή ένα δευτερόλεπτο. Έλα Βαγγέλη, έλα. Δεν έκανες πάνω Βαγγέλη, ξεμαρκαρίσου. Μπράβο Μαρή, έτσι! Πάλι, Μαρή! Τέρμα! Για σένα πήγε να κάνει κίνηση, Τσιτσό! Έλα ρε, ήρεμα! Ήρεμα! Επιστροφές! Πάμε πάνω! Σαφή, δεν μου γυρίζεις πλάτο. Να πάει άλλος μέσα, τα χάρη δεν μαρκάρει. Κοίτα, κοίτα. Ναι. Ναι. Τσιτσό. Μέσα! Πάρτο! Καλύτερε! Κόμας. Γεια στην αρχή. Πρέπει, κοίταξε! Πάμε έξω! Ανεβείτε! Βγάλτε του! Σίγουρα. Πάμε ψηλά, βγαίνουμε! Δώστε επιλογή. Παίξτε και! Άλλαξε! Παίξε! Βγαίνει παραγώς! Μπράβο! Μία. Πάμε! Σούτη, ζώνη σου. Θέμη, Πόσα μαρκάρει, κατεβαίνουν γιατί δύο. αφήνεις την μπάλα? Πήγαινε στην μπάλα. Πήγαινε στην μπάλα. Περίμενα να το πω. Εντάξει, sorry. Δώσ' του επιλογή Παναγιώτη. Ανέβα! Τζεν, επιλογή. Πήγε ρε Χαρούλη, πήγε ρε Μητσουτά! Μπράβο Μάρη. Έλα, Χάρη, έλα στη θέση. Έλα. Πιέστε. Πίσω. Ιωαννίδης να το κάνει σκέτος. Μόνος του. Δεν υπάρχει λόγος εδώ να κάνεις φάουλ. Στη γραμμή με κίνηση σωστή. Άγγελε. Έλα, ζώνη, έλα! Εκεί θα φύγει. Γιώργο πιο έξω, πάμε, δεν πειράζει. Έλα, πάμε θέσεις μας. Καλό, Γαβρίλο, ξεκίνα λίγο πιο γρήγορα. Μπράβο, Άγγελε. Ελένο με την ομπρέλα σου! Πάμε Παυλίδη, τι κίνηση πάρε! Παίξε, πόδια. Παίξε γρήγορα. Από εδώ γίνα το σώμα σου και παίξε γρήγορα. Άντε βρε! Μα του ήρθες εδώ σε μένα, ρε. Πάμε, παίξτε τώρα! Πίσω. Γαβρίλο! Γύρνα πίσω δεξιά. Πάμε! Τον έξω, Γαβρέ, εκεί είναι ο... Χωρίς Παναγιώτη!
Το Άρη δικό σου είναι. Μπράβο ρε Άρη. Αυτό είναι, μπράβο. Καλώς. Έτσι πάνω, μην τους στείλουμε χωρίς πάνω. Εκεί είσαι. Όταν είσαι μου λες. Κοντή. Τσίτσο! Λίγο ρε! Ανεβαίνουμε. Λίγο! Τσέλ! Εδώ, Μίτσο. Σακ. Τώρα. Πρόσεχε, Βαγγέλη. Πρόσεχε. Κοντρόλ και εμένα, Άρη. Πάρε. Θέλει έτσι, Καρτέλ. Πάμε στην μπάλα, ρε! Φύγε! Τώρα ήρθε. Άγγελε, παίρνεις μπάλα από τον Παναγιώτη. Το κοντρόλ σου με το αριστερό προς τα έξω. Παραγώ. Κοίτα! Μπράβο, Άρη. Άρη, μπράβο, αγόρι μου. Έλα ρε Σάκα σκόρερ. Αρχισκόρερ. Μία σωστή. Μία θέλω. Μία σωστή κάνει. Μία. Μπράβο, Μιτσό. Αφριλό, πήγαινε να βοηθήσει τον Παναγό. Ο Τούγια θα κάνει συνέχεια κινήσεις από μέσα. Δεν κοντεύεις περνάτε τους πάλι στα πόλη εκεί. Ήρεμα! Απλά. Μπράβο! Πάμε, ανεβαίνουμε! Ανεβαίνουμε! Εντάξει, πρέπει να μιλάτε. Ήρεμα! Βασίλη, δεν ελέγχεις την πλάτη σου καθόλου. Πάμε την πρώτη! Μάριε, παίξε με πάσα! Πού βλέπεις! Βαγγέλη, ποινή σου. Έτσι. Ξανά, Βαγγέλη, ξανά. Δύο αλλαγές ρε. Παπαλικάς. Σαλάς, έλα λίγο. Μπάμπη, δεκάρι, 3 τρίτα. 3 τρίτα. Γιώργο, οχτάρι, παίζω με δεκάρι, κανονικά. Μπράβο Μίτσο, αυτό είναι Μίτσο. Ήρεμα! Πολύ σωστό.
Τζελ, τζελ, τζελ. Μαρία, αριστερά, Μαριέ! Τώρα έντονα, έντονα. 3 τρίτα, παιδιά, 3 τρίτα. Μάρια τον άλλον. Μπράβο! Κέντρος του! Μπράβο, σταθεί! Μας έρθει καμιά. Μα με κλείνεις τα δεκάρι τώρα όμως. Γαβρίλο, μη στέκεσαι! Παναγώ! Καλά, πες τους να μην στέκονται, να κινούνται για να πάρουν την μπάλα. Στέκονται ο Γαβρίλο, στέκονται όλοι. Παναγιώτη, γιατί δεν είσαι στο κόρνερ? Όλο. Μπράβο Σάρδε, μπράβο Ρεντού, μπράβο Τζελ. Κάτω, Άρη, κάτω! Καλό, καλό. Πάμε, τέλος η φάση, έλα θέση σου. Μπράβο! Παναγιώτη! Παναγιώτη! Όλο, στάθη όλο. Ακούμπα σωστά. Μπράβο ρε Παύλο, καλό, καλό! Πάμε! Καριέλα. Παπί! Γύρεμα, Παπί! Γιώργο! Μπαμπή! Είναι δίπλα στο τείχος πήγαινε, στο τείχος. Στο τείχος, από τη μέσα πλευρά. Εδώ να εμποδίζεις, από εδώ. Όχι, εσύ όσα πάει! Από εκεί να εμποδίζεις. Γιώργο! Δεξιά, δεξιά, δεξιά! Δεξιά, δεξιά! Γιώργο! Τσαπάσα, ήταν όλοι που στα έξω περιχείρη τον είδε στον άσπρο. Δεν τον είδα, δεν τον είδα. Μέσα, κάνε μια. Πάρε κεφαλιά ψηλέ. Δημητρή, αφού περισσεύει αυτός, ελάτε. Άγγελε, πάρει τρίγια προς τα μέσα, προς τα μέσα. Πάμε ήρεμα! Βάλει, μπράβο, να φύγει. Μάρτι! Πάμε Άρη, πάμε Άρη! Λίγο. Άρη, πάλι με τα κορδόνια με την μπάλα. Γιατί ρε παιδί μου πας με τα κορδόνια, βάλει το εσωτερικό σου ρε αγόρι. Αριστερό εσωτερικό ή δεξί εσωτερικό. Έκτος, πάμε από μέσα. Τζέλεση. Πάμε, Κίνα. Πρόσεχε. Πάμε Άρη. Κι εγώ. Μη φοβάσαι. Φόρτωσε Μίτσο. Έλα Βαγγέλη μέσα ζήτα.
Πλάτη σου είναι, πλάτη σου. Πού είσαι ρε μάνα. Κάποιος θα καλύψει δεξιά. Πίσω Παυλίδη, την κίνηση. Όλο, όλο. Γιώργο, Μάρκο άλλαξε όλο, είναι άδειο. Παίχτες. Άρη, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα. Τσιρός, πάρ' τη θέση του Ψάλα. Τσιρός, πάρ' τη θέση του Ψάλα. Φίλιππε, εκεί μαζί περιμένεις. Εκεί Γιώργο, Γλυκά. Εντάξει, το κατάλαβαν Γιώργο. Ανέβα λίγο Τζες. Εκεί τώρα. Ναι, Γαβριλό. Δεν είναι λόγος να μπεις μέσα στο μαρκάρι, στο παίκτη σου. Ο Τζελίλης πέφτει εκεί που ήταν η μπάλα στον άξονα. Φύγε! Άλλαξε όλο. Πόδια, παίξε. Μπράβο. Πίθα. Ανέβα Χάρη, ανέβα τώρα. Μπορείς έτσι, Χάρη. Μπράβο, Φίλιππε. Ελάρη. Καλό. Χάρη. Σήκω το κεφάλι σου και πρέπει να τις βάλεις μέσα. Μην κολλάς στη γραμμή τώρα. Από μέσα περνά, δώσ' το διάδρομο από μέσα. Πάλι εδώ έρχεσαι, από μέσα. Φύγει! Στάθη, ας τη συζήτηση με τον πάγκο, πήγαινε από εκεί. Γιώργο 10! Δες τις κινήσεις. Πολύ καλή. Μαρία, έλα λίγο. Μπράβο Χάριο, τώρα έκανες σωστή κίνηση. Πάμε, κλέψε! Πάμε, Χάρη! Πάμε να κλέψεις, μπράβο!
τέρμα. Καλό, εντάξει, εντάξει. Έντονα. Κράτα. Θα βγει. Καλό είναι στο πύρι, πάμε. Έντονα, να χάρε την μπάλα. Ηρεμία τώρα. Ηρεμία, πίσω μπάλα. Πάμε να βγούμε, βγαίνουμε. Έτσι, μπράβο. Έντονο. Παραγγελία, πολύ ωραίο. Πάμε να βγούμε, πάμε έξω. Έντονα εδώ, ένας. Κέντρο! Έτσι, δύο είστε. Θέλει βοήθεια. Αυτό είναι Γιώργο. Έντονα. Ηρεμία. Έτσι, μπράβο. Είσαι! Ανέβασμα. Έλα! Γαβρίλο, έλα! Πίεσε! Κρατάτε να πάρετε ανάσες. Πίσω, την πλάτη σου. Ήρεμα, να γυρίσει μπάλα. Μπράβο, ανεβαίνουμε. Κάτα τα βρει. Πήγαινε ρε, ένας αδιόν ενός. Γιατί το τακουνάκι βρε. Πίσω, λύση. Πάμε, Βαγκό. Πάμε, Χάρη. Πάμε να κάνεις αριστερά. Δώσ' το χέρι σου, Μίτσο. Σωστό. Πάμε, έπαιξα. Δύο είναι. Αγγελέ, τώρα το είπα για το σου μέσα. Τώρα το έλεγα για το σου. Πάμε να του δώσουμε βοήθεια. Έλα, Χάρη. Είναι φλάγιο. Βοήθεια. Έξω, έλα. Πάμε κινήσει. Έντονα, Γιάννη. Καλή είναι, πάμε. Γρήγορη ανάκτηση. Έντονα, Γιώργο. Έντονα, οι αλλαγές πάμε, οι αλλαγές. Πάμε για την αλλαγή. Φέμι, όχι εσύ. Πρόσεχε, σίγουρα, Παναγιώτη, σίγουρα. Μπράβο, Γιώργο. Νωρίς. Έτσι, μπράβο. Έξω. Γρήγορη ανάκτηση. Μπράβο, Δημήτρη. Χαρή, συνεχίζεις να παίζεις με τη μία, χωρίς λόγο. Πάμε στην κινήση. Ανεβαίνουμε. Άλλαξε. Μπράβο, Τσίτσος. Καλό είναι. Έλα. Μπράβο, ήρεμα. Πού πέφτεις. Καθυστέρηση, έτσι. Όλο. Παίρνεις, γυρνάς. Αριστερά πίσω, Χάρη. Μείνε σωτήρι, μείνε εκεί ακριβώς. Βαγγέλη.
έτσι. Δεξιά Παυλίδη. Κύριε Μαλούλη. Γιάννη, έλα λίγο. Πάμε να βρούμε θέση και παίκτε. Εδώ, πίσω, Λου. Χωρίς Παυλίδη. Απλά. Αλλάξτε πλευρά γρήγορα. Μας κατάλαβαν τώρα, πάμε. Μπράβο Μίτσο, έτσι εκεί. Πάμε, Κάρι. Λίγο ρε. Μπράβο. Έντονο. Αυτό είναι. Μπράβο. Έλα, πάμε λίγο. Καλό είναι τώρα. Είναι τη τριάδα, Φίλιππε. Αλέξ. Πάμε Λευτεράκη, μπράβο, έλα. Πάμε. Πάμε, τέλος, έλα. Πάμε. Έλα, προσέξτε, έντονα. Αυτό που είπα. Έτσι, μπράβο Μπάμπη, θέλει θέση σου. Έτσι, μπράβο. Μπράβο, δεν πειράζει. Μπάμπη, είσαι δεκάρι, είσαι. Έτσι, πάμε. Πάμε. Μπράβο, Σόντρα. Έλα Βαγγελή. Μπράβο, Βαγγελή. Χαρή, έλα. Γιώργο, στην προηγουμένη φάση πάρε λίγο σαν βάθος. Πώς είναι διαθέσιμενο. Από την αντίθετη πλευρά εσύ, την άλλη ο Λευτέρης. Τι διαθέσιμενο. Μπράβο, κύριε. Πήγαινε μπροστά του. Πάρ' και τους δύο βρε. Μπράβο, Άρη. Έλα ρε, αυτό υπάρχει γκόλ, τελειώνει Μητσό. Δεν έχει τώρα. Μπράβο Μπάμπη. Μπράβο Φέμη. Ναι. Έτσι πράσινος, έτσι. Λευτερή. Πάτε, θα πειράξεις εκεί. Θέση σου. Κάνε τη ζώνη σου. Μπράβο. Σωτήρης και Σωτήρης στην πλάτη. Πάμε, έντονα. Μπράβο. Κάνεις τσάμπα μέτρα χωρίς λόγο. Δεν χρειάζεται να πας εκεί, άστονα του. Το χώρο ευθύνη σου. Άντε ρε. Πιο πάνω, ελάτε πιο πάνω. Χωρίς χέρια. Έλα. Πρόσεχε Τζέρ, μην αφήνεις το χώρο σου. Παυλίδη, κλείσε. Όλο. Μπράβο. Έλα Λου. Μπράβο. Πάμε Ιωάννη, μπράβο. Αλλάχτε το παιχνίδι σας, το είπα και μέσα. Αλλάχτε. Ακούστε με. Γιώργο.
Έλα ρε παιδάκι μου σήμερα, έλα. Αφή, πάρε θέση γρήγορα σαν δεκάρι. Γρήγορα, μπράβο Θέμη, πάμε. Και προσπαθήστε να αλλάξετε πλευρές, κεντρική γρήγορα. Έτσι να σας είναι κοντά. Μπάμπης. Μπράβο. Μία, Μπράβο Τσίρος. Ανέβα Φίλιπ. Πάμε Γιώργο. Μιχαηλίδης. Μπράβο. Βάλει την μπάλα έξω, βάλει την μπάλα. Σε παρακαλώ. Πάνω. Γαβρίλο. Γιώργο, εντάξει. Ιωαννίδης. Δώσε πλοκό, δώσε μπάλα. Έντονοι, θέλω να συνεχίσουμε να είμαστε έντονοι. Αν κάποιος κουραστεί το λέει. Μπάμπη, κλείνει το δεκάρι, μην παρασύρεσαι. Άστη να πάρει την μπάλα και μετά. Μπράβο Φίλιππε. Μπράβο Σωτήρη, ξανά. Μπράβο. Παίξτε γρήγορα. Όχι, Άγγελε, πρέπει να ηρεμείτε και το παιχνίδι λίγο. Μην παρασύρεστε από το έντονο πρεσάρισμα. Πιο μπροστά είναι. Δεν μου κάνεις πινσί. Τσίρος αν μπορείς, κοίτα Τσίρος. Μπράβο, γυρνάς Γιώργο. Καλή! Δεν πειράζει, κλείνουμε. Γιώργο, κάλυψε το Μιχαηλίδη. Φίλιππε Τριάδα. Έντονη. Πάμε καθυστέρηση. Την μπάλα καθυστέρηση. Έτσι πίεσε Γαβρίλο. Μην κάνεις βήματα πίσω εκεί. Βγαίνει Μιχαηλίδης. Θέσεις. Μπράβο Σωτήρη. Πάμε. Μην κάνεις βήματα πίσω για να κάνουμε καθυστέρηση να προλάβουμε να γυρίσουμε οι υπόλοιποι. Ωραία μπάλα είναι όλες μέσα, ωραία. Μπράβο Σωτήρη, πάμε καλά. Φίλιπ, άστο να πάρει. Μόλις πάρει θα πας, εδώ. Πάμε. Μπράβο ρε Μισό. Ωραία σύστητο, από σένα, Ρίτσο. Κώστα! Κωστάκη! Μιχαηλίδης! Στήλτινα! Ρε Κώστα, εδώ! Πάνω! Και εσύ πρέπει να του μιλήσεις, να τη διώξει! Πρέπει να το πεις, έρχεται! Πάμε Ρίτσο, έλα πράσινος. Όλο γρήγορα! Ανέβασμα! Πράσινος. Ανεβαίνουμε! Πάστη! Μπράβο Γαβρίλο. Παναγό! Εδώ μην αλλάξει το νου σου! Ήρεμα. Έτσι, μπράβο Λευτέρη, τώρα κάτω. Μπράβο Λευτεράκη, μπράβο. Κώστα βοήθα τον. Αφού δεν ανέβει. Μπράβο! Γιώργο! Όλο! Το ξέχασε, εντάξει. Αυτό εκεί που... Μπάμπη αντέχεις. Δύο ρεφερί. Έλα, δεν
γήπεδο, δεν περνάει. Γαβρίλο κοντά μου έλα. Μέσα, μέσα. Έλα. Μπράβο Λευτέρη, έντονα, αγόρι μου, έντονα. Αυτό είναι. Έντονα Μπάμπη. Μπράβο. Δεκάρι. Yes, Παναγόμ, yes. Εσύ, Σακάς. Κάλε σώμα, Σακά. Έλα. Πάρτε σώμα, πάρτε κάτι. Πιο πίσω. Πολύ μα Μπάμπη. Έλα. Εγώ. Κάνε κίνηση, Μίτσο, κάνε κίνηση. Φύγε Γαβρίλο από εκεί, φύγε. Μπάμπη. Κοίτα. Παυλίδης πίσω. Την κίνηση Παυλίδη. Πίσω βήματα σταθεί. Πίσω. Γείτε τώρα. Όχι ρε ελεύθερη. Όλο από το παιχνίδι μας. Δεν είναι φάουλ, δεν είναι πέναλτι ρε μαλάκα. Γαβρίλο. Έλα. Μπάλα πήρε τώρα ρε. Είναι 2 μέτρα έξω ρε. Είναι και έξω ρε. Έλα πάμε στο ίδιο ρε. Γιώργο, Τσιρός, εξάρι. Πες τον Μπάμπη, είναι φορ. Θέμη, οχτάρι. Πάμε εξάρι, οχτάρι, συγκεντρωμένα, σε φορ. Ναι, τους βγάζω μετά. Γιώργο, πάλι. Εκεί στα 2 τρίτα τώρα, στα 2 τρίτα θέλω, συγκεντρωμένα. Μπράβο Λευτέρη, έντονα. Μπράβο Φίλιππε, έντονοι στα 2 τρίτα να ανακτάμε μπάλα γρήγορα. Μπάμπη, μείνε για 2 λεπτά να τελειώσει ο Γιώργος. Πάμε. Ναι. Πάμε πράσινος, πάρε πράσινος. Πάρε κάτω. Μόνος μου εννοώ αυτός. Δεν είναι μόνος μου αυτός. Όχι, Μπάμπη, πρέπει να βγούμε κοίτα πώς τους έχω στον πάγκο. Εντάξει, πάμε στο ελπίς. Περίμενε. Πάμε πίσω όπως έχεις. Κάλυψε και λέει. Πάμε να μείνουμε. Πάμε, πέστε εκεί, πέστε! Στάνεις. Ελπίσαι σου, ρε. Πάμε! Έλα, Σύρο! Συγκεντρωθείτε λίγο, δείτε την μπάλα έτσι. Τσίρος! Γύρνα! Πάμε κολλάκας πίσω αριστερά! Πίσω αριστερά! Μία φορά. Πάρα πολύ έντονο. Πίσω αριστερά! Όλο. Μπαμπή, πιέστε για αυτή την πλευρά. Έντονα, Κώστα.
Γιώργο, Ανέβουμε. Όλο, άλλαξε. Μπράβο. Κι εγώ είμαι, ρέμισε το. Να βγεις ο κύριος γλυκά. Αυτό είναι, μπράβο παιδιά, μπράβο. Ζώνη. Καλά εκεί, καλά. Καλά, Κολόκας, πήγαινε. Πράσινος. Τζελ, έχει παίχτη πίσω σου, Τζελ. Δεν επιτρέπεται. Έλα πάνω. Έξω. Κοίτα πίσω ρε. Μπράβο, έτσι, Στάθη, βάζε τους γρήγορα. Πάμε λίγο, έλα, ας μην κάνατε το... Εντάξει, αυτό το λέω για να κάνουμε ένα κοφτάρι. Πάρε του Γιάς. Την πήραμε. Αλλαγές. Στάθη, έλα. Δουλειάς. Έλα. Παναγώ. Μέσα με τον Τζελ. Τελειώσα. Αμυντικό. Άρη, έλα αριστερά. Θες να κάνω μία εγώ, δυνατό. Δεξιά. Ναι. Πήγαινε μπροστά. Να τους αρέσει εσύ τους δώσουν πάσα. Παίζουμε. Κοίτα Φίλιππε. Έλα Φίλιπ. Πίσω. Κάτσε Φίλιππα, κάτσε. Ανέβα αγόρι. Κολόκας, κλείσε μέσα. Κάτω μου, με φοβάσαι. Πάμε Μανακό. Μπράβο. Έλα πάμε πιο ψηλά. Βγαίνουμε. Γρήγορη ανάκτηση. Ήρεμα. Ήρεμα. Ηρεμία, Θέμη, ηρεμία. Πάλι. Ναι. Έλα ρε. Εντάξει, λάθος εγώ. Κάπου να καλύψει τώρα πίσω. Ρεφερί. 14. Πράσινος. Μπράβο. Γιατί τις έβγαλε. Γιατί δεν κάθομαι να σου κάλτσα. Και τι να κάνω, δεν έκανα να παίξω τόσο καλά, μην δεν πλάκα μου κάνεις. Τι παίζεις, πέντε παιδιές. Πρέπει να το περιμένει τα ρεφερί. Μπράβο. Δεξιά πίσω. Πάλι Κολόκα, πάλι. Μπράβο. Μπράβο, ήρεμα. Μπράβο. Καλό είναι. Να πιέσει κάποιος να πιέσει την μπάλα. Έντονα. Μπράβο ρε Γιώργο. Κάλυψε τον Γιώργο. Θέμη. Τι σας είπα για τα σουτ. Τι το ξεχνάτε. Τι κάνατε ωραία και μην το χαλάτε. Έχει κολληθεί και παίξει πίσω από το Χρήστο εσύ. Πάμε και πάνω. Να βγει. Πάμε. Ψηλά. Γιώργο, τώρα θέλω να βγει. Ιωαννίδης, πάρε τη θέση του Τσίρου. Θέμη, εσύ μείνε. Όλοι δεύτερο, Κώστα. Καλή κίνηση στο δεύτερο. Γλυκά, ωραία. Ιωαννίδης. Αρή. Γλυκά στο δεύτερο. Ακολουθούμε. Δεύτερο. Βερβάκη. Πάμε. Έλα. Έξω. Γιώργο, ακούσε με. Ήτανε δύο παίκτες. Και ας μην υπάρχει.
Πάμε ψηλά, Νίκο, περίμενε, πάμε ψηλά. Πιο πάνω, πράσινο, πιο πάνω τώρα. Ήρεμα, ήρεμα. Λευτέρη ψηλά. Μπράβο Νίκο, φύγει όμως. Έντονα Γιώργο, έντονα Κάλλης, έντονα. Ήρεμα. Νίκο! Πρόσεχε! Έλα, καλό! Μπράβο, μπράβο. Γρήγορη ανάκτηση, παιδιά, γρήγορη ανάκτηση. Φύγε Λου, καλύτερο. Λου! Έλα. Μία, πάση. Πήγαινε μέσα. Έλα ρε Γιώργο, ένα καλό! Έλα Γιώργο, καλό! Μέσα ρε! Έλα λίγο έξω. Μπράβο. Πήγαινε! Καλής. Στην μπάλα. Μπράβο ρε Γιώργο. Πίεσε! Γιώργο, ξεκίνησα. Από εκεί που είναι ο άλλος τώρα. Για να πάρει την άλλα ποσόνα εκεί. Πιο πάνω είναι Άρη, πιο πάνω. Πάμε εδώ το κοντινό. Ιωαννίδης. Κι άλλος έρχεται κι άλλος. Πάμε, αρχικές θέσεις, πάμε! Έλα. Πιέζουμε! Χριστό, διαγώνια Σάκα. Πάμε, κολόκας, έλα Χριστό. Τσέλ. Μπράβο παιδιά! Μπράβο και στις δύο! Μπράβο σας. Βλέπεις ότι δεν πάει. Συνέχεια του δεν πάει. Λευτέρη, δεν πήρες την μπάλα. Θα τον κόψουμε ή θα τον αφήσουμε να μπει μέχρι μέσα. Δεν με νοιάζει που δεν πήρες. Πέφτε άμυνα! Πάμε πάλι θέσεις man. Μίτσο θα είναι μπράβο! Κώστα, βγες το χώρο να σε δει. Ο Παναγόπουλος δεν σε βλέπει. Μπράβο κολόκα, χωρίς χέρια! Και πάμε! Πίσω, Μιχαηλίδη. Άλλαξε. Μπράβο. Ήρεμα. Γρήγορα γυρνατή. Μείνε λίγο Λευτέρη. Ζήτα Παναγόπουλο, κάτσε. Γρήγορα Νικόλα, ό,τι κάνεις. Λύσες Χιζάς. Έτσι Σάκας, έλα πιο πάνω, Λου, έλα τα πιο πάνω. Λου,
Ανεβάζετε πιο γρήγορα τη ζώνη. Η μπάλα πάει προς τα πίσω, ανεβαίνετε πάνω. Έλα Χριστό, έλα Χριστό, όλο. Χριστό, τώρα μπήκες ρε. Ναι, πίσω στην πλάτη μας, Σάρι. Ακούμε σωστά. Μπράβο ρε, μισάρι το σούτ ένας. Άρη, συνεχίζεις να παίρνεις την μπάλα με τα κορδόνια. Το κοντρόλ. Έλα, πάμε πάνω. Πάμε. Ανεβαίνουμε. Έλα. Μπράβο ρε, Ιάσονα. Μπορείς να παίξεις δεκάρι έντονο πρέσινγκ. Δημήτρη πιο πάνω. Μόλις κάνω αλλαγή. Μπράβο ρε, Ιάσονα πίσω. Καλό. Ψαλός. Γιώργο, Σωτηρή, δεκάρι, 2 χτάρια ξανά. Παίζουμε. Πάμε πάνω, Και εσύ Δημήτρη, και εσύ ελάτε πιο πάνω. Πιο πάνω. Εγώ ανέβα στη ζώνη πιο πάνω. Καλή. Πάμε. Πράσινος. Γιατί περπατάμε και δεν πάμε στην μπάλα εκεί. Χριστό, κουρασμένος είσαι ρε. Είναι πιο πιεστικός. Μπράβο ρε μάγκες. Μπράβο. Φίλιππε, βοηθάω. Καλό είναι. Μπράβο, βγαίνουμε έξω. Νίκο, βγάλ' τους. Έξω. Πέσε. Ήρεμα. Μπράβο. Πίσω, Σκίζας. Είσαι πράσινος μέσα. Αριστερά. Μπράβο. Πάμε. Έξω. Φωνάζω έξω. Πάμε, καλής. Πάμε. Έλα Γιωργάρα στο επόμενο. Πάμε. Ήρεμα, Λουλάκι, ήρεμα. Πάμε Χαϊλούδη, πάμε ψηλά. Άρη ψηλά. Σωτήρη, έντονα τις αλλαγές. Ιάσονα με τις αλλαγές. Παίξε μέσα. Μπράβο, Παναγό. Ωραία. Πολύ καλά. Κάνε δύσκολη πολύ. Πρώτος. Μπράβο. Μπράβο, θέσεις. Άρη, πού είσαι? Όπα, κέντρο. Πάλι κολόκα. Πάμε πράσινος εκεί, πάμε. Μπράβο, γύρνα. Μπράβο, Λευτέρη. Πάμε δεξιά. Πανώ. Νίκο, έχεις καμιά δουλειά εκεί πάνω να πρεσάρει. Πάμε, έπαιξα. Έλα. Στο μελού, μιλήστε. Βγαίνουμε γρήγορα. Βγαίνουμε. Πάμε. Ανέβα. Μπράβο κολόκα. Θέσεις. Πράσινος. Πάρα, Σωτήρη. Τέλος. Μπράβο ρε Άρη.
Μπράβο! Μπράβο Γελάρα! Προσοχή. Πάμε θέσεις πάλι! Πάμε πράσινο! Μπράβο! Δεν παρατάμε! Πίσω Μιχαηλίδη! Πάμε τώρα, θέσεις πάλι, βγαίνεις Πάμε πράσινος, κλείνουμε, όλοι μας! Ήρεμα, ήρεμα! Ήρεμα, ήρεμα! Μπράβο, ρε Παναγόπουλε! Πάμε, έγινε δική μας! Μπράβο Μιχαηλίδη, εκεί, ψάξαμε! Πίσω τώρα, πίσω! Μπράβο Νικόλα! Πάμε να βρούμε θέσεις! Πάμε στο κέντρο! Έλα ρε Νικόλα! Μπράβο ρε! Παναγόπουλος! Μίτσο! Έλα! Έφεξαν! Πάμε! Πάμε! Μπράβο, αυτό είναι! Γιάννη, παρόλα αυτά καλύπτει, καλό το σπάσιμο. Πάμε. Πάμε πάνω ψηλά! Πάμε! Το λέγας ανέβα πάνω! Τόλοι ανέβα, ανέβα. Πολύ καλό. Ήρεμα! Δεν έχει τελειώσει το παιχνίδι, παίζουμε! Θέσεις! Έλα Μιχαηλίδης, Γιάννη! Άλλη πιο πίσω λίγο. Ηρέμησέ τους Νίκο, να ανέβουμε, να πάρουν ανάσε. Έλα, πάμε λίγο ρε. Μπράβο Νίκο, μπράβο! Πάρ' τον Ιάσονα! Μπράβο! Πράσινε! Όλο! Κέντρο! Όλο! Λάιν! Ωραία! Δεύτερο δοκάρι βγάλει. Κέξω! Ήρεμα, πόδια. Κυκλοφορήστε λίγο, κυκλοφορήστε τι! Πάλι. Τσιρός! Βγαίνει ο Τσίρος, οχτάρι εσύ, μπαίνει ο Τζίμις δεκάρι. Κολόκας. Αφού έχει πέντε εδώ ρε. Μίτσο. Καθυστέρηση, μη πάμε τριπλακή. Λέμε. Ακούμπα σωστά. Πάλι Αγγελέ! Εσύ, εύκολα τώρα. Μπράβο φίλε! Πάστη. Τέλειος το. Μπράβο σας. Μπράβο, ωραία. Κάτω βρέση μας. Μπράβο! Τα πόδια σου. Εγώ! Άνοιξε Μιχαηλίδη, άνοιξε. Πάμε!
Να στήσει μία! Μπράβο! Μπράβο ρε Πάνκο! Φύγε! Πάμε ψηλά! Ναι! Εντάξει, ωραίοι, μπράβο. Εσύ Άρη, μπράβο. Τζίμις! Κινείς ρε. Βλέπεις. Πάρε κάτω. Πολύ καλό, πολύ καλό. Κινήσεις ρε, στα πλάκια. Πάρτε χώρο. Φύγε πιο πάνω. Είσαι πράσινη και κάνω το χώρο. Όχι ρε! Φύγε! Φύγε ρε παιδιά! Παναγός, λέει, βάλα μας πάνω, γρήγορα μας μπάλα. Πάμε, Δεν την πήρες η σοφιά, ξανατραβήξου. Πήγαινε. 3 τρίτα, Αριστίνη. Είναι μάπα, σφύριξε ρε. Πάρει, είσαι λίγο πιο πίσω, δύναμη. Όσο θέλει ρε. Πάρε, γύρνα, φύγε! Γιατί εκεί βρε. Κεφάλι μαζί! Κεφάλι μαζί! Μία βρες. Έλα έξω. Μπράβο, δικό μας, σωστό. Ανεβαίνουμε. Έλα ανέβα. Έλα πάμε ήρεμα. Πάρε μέτρα και δες Ιωάννου. Πάμε ψηλά. Μπράβο. Πες πλάτη του Άρη. Πάμε! Μπράβο σας, παιδιά, μπράβο σας. Πάτε το σώμα από λίγο γάλα. Κοίτα, πάρε αυτό σου πας εκεί. Λίγο πιο κάτω. Έρχεται. Πάμε να βγούμε. Έξω, έλα μας. Έλα. Πήγαινε, το βάλε. Ναι! Μπράβο!
Αφιερωμένο στον Ιωαννίδη αυτό. Σε επαφή, δεν υπάρχει Στον πρόβλημα. Ιωαννίδη αφιερωμένο. Με τη φόρα έρχονται σε επαφή, διώχνει την μπάλα τον ματοφυλακά σου. Διώχνει βρε για το χτυπάει. Κάνει φάουλ. Νίκο, μην μιλάς εσύ. Ρε, δεν θα γίνει στην μπάλα. Άντε μάνα, σε έσωσα.